Welcome to another game of Gamer Ελλάδας. Το παίρνετε. Και γέρνετε. Οκ. AD Swain for the win. Όποιος ρωτήσει πείτε μου δεν το έκανες, ναι το έκανα. Ο Μιτζή το έκανε. Λεπτομέρειες. Εγώ λαγκάρω. Τι έχω πάλι ανοιχτό. Πες μου ότι έχω το Minecraft ανοιχτό, το έχω ανοιχτό. Λέω και εγώ Γιατί λαγκάρα. να λάγκαρα. Γιατί άραγε να λάγκαρα. Το Minecraft είναι ανοιχτό. Τι κάνεις είναι. Ο first time brand, first blood. Άκουσα, Όχι ρε. ότι χώθηκαμε και 5 και έκανα stun. Πρώτα άκουσα an enemy has been slain και μετά first blood. Αλήθεια. Ναι. Λολ. Ήρθε το εντικάρι. Oh, peace down for the win. Σου λέω δεν πάω απ' έξω Swain, δεν μπορώ με το stun. Οκ, κανένα πρόβλημα. No Report problem. Swain for fail stun. Δες τον game πόσο έμεινε. Έλα να το ρίξω. Του πήρε. Δεν χρειάστηκε να κάνω καν έψιλον. Η Kyle έχει μείνει με ελάχιστη ζωή. Όταν λέω ελάχιστη εννοώ ελάχιστη. Πέτυχα το πρώτο μου στα Ναι, σαν Ευχαριστώ δεν πολύ για το χείριο παιδιά. Ρε, είσαι... Με συγκινείτε πολύ. Άλλο ότι χρειαζόμαστε μάνα εμείς. Άλλο ότι δεν ενδιαφέρομαι και έχω potions. Εσύ δεν ενδιαφέρεσαι ποτέ για τους άλλους, ενδιαφέρεσαι μόνο για την εαυτό σου. Εγώ είχα full HP, χρειαζόμουν περισσότερο το χείριο. Είδες, άμα άνθρωπος τον ενδιαφέρει το εγώ του. Πέτυχα το stun παιδιά, πέτυχα το stun και κτίσα. Είχα δικαίει. Τι κάνεις απούστης. Μια κόρνα που πήρε έξω. Α, έχει ένα poison. Όλοι ξέρουμε ότι ο Αυτό. συναγερμός Τον μισό ρε, όχι ειλικρινά τον μισό. I'm so OP. Εγώ θα βαράω μόνο basic attack. Α, Οποιοςδήποτε Where's my εκτός penta? από μένα, εγώ δεν θα πάρω κανένα kill. Where's Ναι my ρε, penta? επειδή παίρνει συνέχεια τα kills. Ωραία, ας πω εγώ ποιος θα ξαναπάρει heal. Να μου το spam σου, Προμηθέα. Έρχομαι να ψοφήσω. ξανά. Όχι επειδή θέλω item, αλλά επειδή μ' αρέσει. Yeah. Ο κραπ! Άρα. Μπράβο τον. Double kill. Triple kill. Το πήρε στο Τσουάνι. Εκτός ότι έχω πεθάνει. Μπορούσε να πάρεις triple kill νεκρός, είσαι Swain. Είμαι swag, είμαι swag. Ο κραπ! Α, δεν έχω μάνα για Q. Εντάξει, έχω τώρα. Lol. Έγινα ορατός. Άλλο ότι θα ζούσες anyway. Δεν πειράζει. Α, τώρα έχω μάνα. Παιδιά, δείτε τι πήρα. Οκ. Είχα ένα minion, yeah. Πήρα Άρα shuriken. και είναι Swain for the win. Ωραία. Χάρη σε μένα, έγινα το δόλωμα. Triple kill. Quadra. Quad. Δήμο μην το βαρέσεις. Μη το βαρέσεις. Έλα! Quadra! Πέντα, χωθείτε. Όχι, Πού να χωθούμε, έφυγε ρε. Χωθείτε, πέντα kill. too late. Όποιος έχει ταγκάρει πραγματικά τον είπα. Άμα ήταν κάναμε το φάγαμε και δεν θα έπαιρνε. Ναι, ούτως ή άλλως έχει ulti, Hale. Ναι, λογικά. Το πήρε ο Γκέι. Το turret. Ναι, το Ναι, turret καλά. είναι gay. Ο Γκέι το turret. Να είναι καλά. Ήτανε 4 δεύτερο. Έχει καλές πιθανότητες για quadra kill. Πάμε για... Έλα, 50. Πήρε το kill. Παίζουμε μετά μαζί. Δεν ξέρω.
Πήρε το πέντα. Κουάντρα. Ρε φούστη. Τις έκανες πέντα στυλ. Όχι χθες εσύ μου κάνεις 2. Μην μιλάς. Εγώ προσπάθησα να στα αφήσω τουλάχιστον. Ούτε καν. Τι έχω. Μου είπε ο άλλος. Πω, λέξεις και εσύ φαγητό, δηλαδή. Τι έλθες τώρα το φαγητό σου. Εντάξει. Α, οκ. Πώς να τον καταλάβω αυτόν τον άνθρωπο. Θα φάει και αυτός ο λίγο, πρέπει να πάρει από μένα. Νουμπάτο. Μου θυμίζει και ένας φυλακισμένους που πλακώνονται για να πάρουν φαγητό. Ναι, δηλαδή είμαι καταλαβίστικος. Κάιλ, τι παίζει τα damage. Δεν κατάλαβε ακόμα. Hybrid, εντάξει. Και βλέπω εκεί πέρα με το στάτη. Συνέχεια πες. Όχι έκοψε. Λόγω των ακουστικών δεν μπορώ να ρυθμίσω τη φωνή μου. Έχω 35 assists, παιδιά, είμαι support. Ο κραπ, νεκρός. Ο Πιμπραντ. Νεκρός. Το πήρε. Όχι, Πήγαινε. Πάρε το Nexus. Το πήρε με το Mask Attack. Δεν το παίρνει με τα abilities, το πήρε με το Mask Attack. Ο Γκάρεν το ο άλλος περπατάει, ξέρω εγώ. Εγώ πήγα να πάρω το heal. Δεν μπορούσα να πατήσω την το πιστεύεις. Ωραία φίλε. Πήγε, τρέχα. Τότε σου ζητάω δύσκολα πράγματα, δεν έχεις κάποια σαν moves. Πήγαινε πάρ' το heal, Το heal πάνω. Το πήρα. Ω, Triple God. kill. Τρέχα. Οκ, έτρεξα. Παναγιώτη. Πήγαινε πάρ' το heal, δεν ζεις με τίποτα. Ξέρω. Οκ, πάμε. Victorious.